Ωραία. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Ε, Πιστεύω θα μπουν και άλλοι στην πορεία. Νομίζω έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα να δούμε σήμερα. Γενικά, ιδίως οι δικές μας επιχειρήσεις, έτσι, και στον χώρο της καινοτομίας, τεχνολογία καινοτομία, αλλά και ο μικρομεσαίος χώρος, έχει πολύ έντονο το στοιχείο της αλλαγής, έτσι. Δηλαδή, είναι συχνές οι αλλαγές, είτε έχει να κάνει με στρατηγική, είτε έχει να κάνει με προσέγγιση, είτε έχει να κάνει και με συγκεκριμένα projects ή πράγματα ή ανθρώπους κτλ. Αυτό είναι ένα αρκετά δύσκολο θέμα, ακόμα και οργανισμοί πολύ πιο όριμοι και πολύ πιο δομημένοι, να το πω έτσι, και με διακριτούς ρόλους, δυσκολεύονται πάρα πολύ σε αυτό το πράγμα, σε αυτό να το διαχειριστούν. Και γι' αυτό θεωρήσαμε ότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να μας μιλήσει κάποιος άνθρωπος που έχει την εμπειρία και την εξειδίκευση, να μας πει κάποια πράγματα για το πώς μπορούμε να διαχειριστούμε τις αλλαγές με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Εδώ προέκυψε λοιπόν μια γνωριμία μέσα από συνέργειες και συνεργασίες που έχουμε ως ΕΚΕ, μέσα από το AI Catalyst, κάποιο event ή κάποια, δεν θυμάμαι τώρα καν ποιο ήταν το case. Η κυρία Τσοτσορού, η Νικολέτα Τσοτσορού, είναι μαζί μας. Νικολέτα, θα σε αφήσω να κάνεις εσύ να μιλήσεις εσύ για τον εαυτό σου, να μας δώσεις μια περιγραφή λίγο τι έχεις κάνει και γιατί είσαι ο ειδικός να μας μιλήσει για αυτό το πράγμα και ξεκινάμε. Πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισαγωγή και χαίρομαι πολύ που είμαστε εδώ για να συζητήσουμε για τη διαχείριση της αλλαγής, ειδικά στην γρήγορη λωρίδα, στο fast lane της τεχνολογίας, που όλοι εσείς δραστηριοποιείστε. Να κάνω λίγο share να ξεκινήσουμε. Ωραία. Λοιπόν, ναι, θα πω δύο λόγια για μένα, όχι το βιογραφικό ολόκληρο, γιατί αυτό το βρείτε στο LinkedIn, να μην χάνουμε χρόνο, αλλά για το γιατί είμαστε εδώ, να συζητήσουμε για την διαχείριση της αλλαγής. Να ζητήσω να πας ένα slide πίσω να βγάλω και το screenshot μου έτσι για το post μου. Συγγνώμη Α, κιόλας, ναι, βεβαίως, βεβαίως. αλλά χρειάζονται και αυτά. Page up. Οπότε θα κοινοποιήσουμε το post που θα κάνεις εσύ. Να μην, Ό,τι θέλετε. Από μένα είναι ok. Ωραία, αφού θα υπάρξει post, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, έλεγα ότι θα πω δύο λόγια για το τι είμαστε εδώ να συζητήσουμε για την αλλαγή. Έχω κάπου 25 με 30 χρόνια και στον ελληνικό και στον πολυεθνικό χώρο, σε θέσεις ευθύνης, και έχω περάσει από τους ψηφιακούς μετασχηματισμούς, τις αναδιοργανώσεις, τα resizing, τα restructuring, τις αλλαγές ομάδων και όλα αυτά. Έχω υπάρξει business transformation coordinator για κάποια χρόνια επίσης. Και μέσα από όλο αυτό εγώ συνειδητοποίησα τον ενθουσιασμό μου να υποστηρίζω ανθρώπους, την αγάπη μου να υποστηρίζω ανθρώπους που περνάνε μέσα από κάποιο transition. Είτε αυτό είναι εν τέλει σε προσωπικό επίπεδο, είτε σε επαγγελματικό επίπεδο. Και έτσι πιστοποιήθηκα και ως coach από το Neuro Leadership Institute του Λονδίνου, γιατί έχω και μία αγάπη στο Neuroscience, και από το International Coaching Federation. Ποιες είναι οι προσδοκίες μας τώρα σε αυτά τα 30 λεπτά που έχουμε σήμερα? Θα ήθελα πραγματικά να κατανοήσουμε ότι δεν είναι απλώς ένα εργαλείο επιβίωσης το να μάθουμε να διαχειριζόμαστε την αλλαγή, αλλά είναι και ένας μοχλός ανάπτυξης. Και ελπίζω ολοκληρώνοντας να το έχουμε καταφέρει. Ξεκινάω με κάτι που είχε πει ο John Chambers, CEO της Cisco, παραφράζοντας αυτό που είπε, ότι ένα μεγάλο ποσοστό εταιριών που δεν θα καταφέρουν να περάσουν από τον ψηφιακό μετασχηματισμό, και εγώ θα πω τεχνολογικό μετασχηματισμό, θα εκλείψουν, έτσι δεν θα μπορέσουν να συνεχίσουν. Και μιλώντας για τεχνολογικό μετασχηματισμό, θα ήταν καλό να δούμε τι έχει συμβεί, γιατί τα τελευταία
20 χρόνια έχουν συμβεί κοσμογονικά πράγματα. Θα τα πω πολύ σύντομα, γιατί τα ξέρετε σίγουρα καλύτερα από μένα, απλώς να τα έχουμε σαν εικόνα. Smartphones, τεχνολογία οθόνης, συσκευές all-in-one, cloud computing, τεχνητή νοημοσύνη που βέβαια τώρα περισσότερο με το ChatGPT την ακούμε όλοι, αλλά υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια. Πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης που έχουν φέρει την επανάσταση και στο marketing και στην επικοινωνία. Internet of Things, blockchain, κρυπτονόμισμα, υπηρεσίες streaming on demand με το Netflix να πρωτοστατεί, ηλεκτροκίνηση, αυτόνομα οχήματα είναι πια, η αυτοκίνηση είναι πια πραγματικότητα σε πολλές χώρες, απομακρυσμένη εργασία με όλα τα εργαλεία τα σχετικά που τα χρησιμοποιήσαμε και μέσω πανδημίας. Και τέλος, τα δίκτυα 5G που επιτυχάνουν πολύ μεγαλύτερες ταχύτητες. Όλα αυτά είναι κοσμογονικά γεγονότα και με ένα πολύ θετικό πρόσημο. Νικολέτα, μου επιτρέπεις να διακόψω λίγο. Επειδή ο κύριος Τσαμουργέλης ρώτησε για τον ήχο, οι υπόλοιποι την ακούτε καλά την κυρία Τσοτσορού ή μόνο ο κύριος Τσαμουργέλης έχει το θέμα? Εγώ ακούω καλά. Και εγώ καλά. Μια χαρά ακούγεται. Ευχαριστώ και συγγνώμη για τη διακοπή. Απλά για να είμαστε σίγουροι ότι είμαστε. Ωραία. Ναι, βεβαίως. Ήθελα να πω, ήμουν στο σημείο που έλεγα ότι όλα αυτά είναι κοσμογονικά, έχουν θετικό πρόσημο. Υπάρχει όμως ένα μεγάλο αλλά. Το αλλά είναι ότι τα στατιστικά λένε ότι 60 με 70% των προγραμμάτων μετασχηματισμού, και εδώ είναι να διευκρινίσουμε ότι οποιοδήποτε τεχνολογικός μετασχηματισμός φέρνει οπωσδήποτε και οργανωτικό μετασχηματισμό. Λοιπόν, όλα αυτά το μεγάλο ποσοστό 60-70%, αν δεν πούμε ότι αποτυχάνουν παντελώς, σίγουρα δεν επιτυχάνουν τους στόχους τους. Και επίσης τα στατιστικά λένε ότι οι λόγοι είναι καθαρά στον ανθρώπινο παράγοντα. Κακώς προγραμματισμένη στρατηγική, δεν υπάρχει sponsorship από το top management ή ανεπαρκής συμμετοχή των εργαζομένων. Οπότε βλέπουμε ότι η αιτία σε όλο αυτό είναι ο ανθρώπινος παράγοντας. Και εδώ θα ήθελα να δούμε μερικά χαρακτηριστικά, για να το συνειδητοποιήσουμε, μερικά χαρακτηριστικά παραδείγματα εταιριών μέσα σε αυτό το 60-70% που δεν τα κατάφεραν, και μάλιστα τα έχω διαλέξει από το χώρο της τεχνολογίας, γιατί υπάρχει πεποίθηση ότι αν είσαι στην τεχνολογία είσαι OK, είσαι on the safe side, που δεν συμβαίνει αυτό. Η τεχνολογία δεν είναι ικανή και αναγκαία συνθήκη για να πάνε τα πράγματα καλά. Πάλι να τα περάσω γρήγορα στα παραδείγματα, γιατί θεωρώ ότι επίσης γνωρίζετε όλους αυτούς τους οργανισμούς, αλλά να δούμε μεγάλες αποτυχίες στον χώρο της τεχνολογίας. Έτσι. BlackBerry δεν κατάφερε να ακολουθήσει τις αλλαγές που έφεραν τα iPhones και έχασε γρήγορα μεγάλο μερίδιο αγοράς. Sun Microsystems κατέληξε να εξαγοραστεί από την Oracle. Εγώ δούλευα εκεί πέρα. Ευχαριστώ για το παράδειγμα. Υπάρχουν πολλοί λόγοι βέβαια, θα τους πούμε και άλλη φορά. Εντάξει. Οκ. Kodak, έτσι, η εταιρεία που πρωτοπόρησε την ψηφιακή κάμερα, και όμως θεώρησε ότι κανιβαλίζει τον πηγιού του φιλμ και άφησε όλον αυτό το χώρο στον ανταγωνισμό και βέβαια το πλήρωσε πολύ ακριβά. Blockbuster, η εταιρεία που σε αντίθεση με το Netflix δεν ανέβηκε στο καράβι του streaming και χρεοκόπησε στο τέλος. Και Nokia, γνωστός κολοτιστός στην κινητή τηλεφωνία, που δεν κατάφερε και αυτή να ευθυγραμμιστεί με την επανάσταση των smartphones και έχασε μεγάλο μερίδιο αγοράς. Νομίζω το business unit επίσης εξαγοράστηκε. Εκεί μπορώ να μοιραστώ εγώ την εμπειρία για όποιον θέλει μετά. Ωραία.
Νομίζω ότι στο τέλος τελικά θα έχουμε πολύ υλικό για συζήτηση. Πολύ το χαίρομαι. Όλα αυτά τα παραδείγματα μας φέρνουν σε κάτι που νομίζω ότι το συνέπτυξε όσο πιο αποδοτικά μπορούσε ο Σάτια Ναντέλα, ο CEO της Microsoft, σε αυτή την κουβέντα. Ότι τελικά τεχνολογία και έξω υπάρχει μπόλικη. Δεν είναι το commodity η τεχνολογία. Αυτό που λείπει είναι η δυνατότητα του μετασχηματισμού στις εταιρείες, και θα κάνω και μια παρένθεση να πω στους ανθρώπους. Έχοντας πει αυτό, να δούμε δύο κατευθύνσεις που οι εταιρείες δεν τα καταφέρουν. Καταρχήν υπάρχει ο αρχικός δισταγμός και δεν αγκαλιάζουν καν την τεχνολογία, το αποφεύγουν. Και το δεύτερο είναι ότι ανεβαίνουν στο καράβι, πάνε να κάνουν το project, αλλά δεν επιτυγχάνουν ή δεν επιτυγχάνουν πλήρως τους στόχους. Πάμε να δούμε το γιατί σε αυτή την περίπτωση. Σίγουρα η εφαρμογή μιας τεχνολογίας είναι μια χρηματοοικονομική επένδυση που ο καθένας θα σκεφτεί θα την κάνω και αν θα προχωρήσω ή όχι. Σε αυτό βοηθάει και πάρα πολύ το γεγονός ότι οι εταιρείες δεν καταλαβαίνουν τα ωφέλη. Και πολύ πιθανό να μην καταλαβαίνουν και τα ρίσκα του να μην ανέβουν σε αυτό το καράβι. Στη συνέχεια, όπως είπαμε και στην αρχή, οποιοσδήποτε τεχνολογικός μετασχηματισμός έχει μέσα του και οργανωτικό μετασχηματισμό, που σημαίνει ότι θα αλλάξουν διαδικασίες, θα αλλάξουν οργανογράμματα, θα αλλάξουν workflows, ρόλοι των εργαζομένων και δεν αρέσει σε κανέναν αυτό. Επίσης, η υιοθέτηση νέων τεχνολογιών έχει να κάνει με το γεγονός ότι εγώ θα πρέπει πιθανά να μάθω νέα πράγματα, θα πρέπει να εξελίξω κάποιες δεξιότητές μου ή να αποκτήσω καινούριες ή να προσαρμόσω υπάρχουσες, που και πάλι αυτό δεν αρέσει. Και τέλος, έχουμε και το ρίσκο. Έτσι, αν είναι κάτι καινούριο που δεν έχει δοκιμαστεί, έχει ένα ρίσκο. Οπότε, εκεί ανάλογα πόσο risk avoidance είναι μια εταιρεία, θα το πάρει το ρίσκο ή όχι. Όλα αυτά τα θέματα έρχεται η μεθοδολογία του change management να τα αντιμετωπίσει. Δηλαδή, θα ασχοληθεί με το να διευκρινιστούν τα ωφέλη ή τα ρίσκα, θα ασχοληθεί να μπορέσουν οι άνθρωποι να απορροφήσουν, να χωνέψουν το τι συμβαίνει και το γιατί πίσω από αυτό και να αντιληφθούν τις αλλαγές, τις διαδικασίες, τους ρόλους και όλα αυτά. Η εκπαίδευση είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Λανθασμένα θεωρείται ίσως το μοναδικό ότι το change management ισούται εκπαίδευση, που δεν είναι αυτό. Οπότε έρχεται το change management που θα βοηθήσει όλα αυτά. Θα το δούμε λιγάκι και πιο αναλυτικά πιο κάτω. Πάμε στο δεύτερο λόγο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το change management, που είναι το αποφασίζω να πάρω μπροστά να κάνω ένα project, αλλά πολλά από αυτά τα project δεν επιτυγχάνουν. Και γιατί δεν επιτυγχάνουν? Εδώ έχουμε στατιστικά που λένε πραγματικά ότι ο κύριος λόγος είναι η ελλειπής υποστήριξη από τη διοίκηση και η αντίσταση των εργαζομένων. Εδώ θα ήθελα να πω ότι και με τα παπούτσια της νευροεπιστήμης, εμένα δεν μου αρέσει η έννοια του resistant to change και δεν την πιστεύω. Με την έννοια του ότι κατασκευαστικά ερχόμαστε με έναν εξοπλισμό από το εργοστάσιο, αν θέλετε, με ένα εργαλείο επιβίωσης που λέγεται εγκέφαλος. Και ο εγκέφαλος δεν θέλει αλλαγές. Αυτό είναι τελειωμένο και πρέπει να το απενεχοποιήσουμε. Ελπίζω ότι θα μας δοθεί ευκαιρία να το συζητήσουμε περισσότερο κάποια άλλη στιγμή, αλλά έτσι έχουν τα πράγματα. Μια άλλη αιτία είναι ότι ναι, μεν προχωράμε, πάμε go live, αλλά δεν μπορούμε να αξιοποιήσουμε την τεχνολογία που βάλαμε στο έπακρο. Υπάρχει μια αδυναμία του προσωπικού και των εργαζομένων.
κακώς καθορισμένοι στόχοι. Θα δούμε ότι πολλές ομάδες, ρωτά σε πολλές ομάδες γιατί κάνουν κάτι, μια αλλαγή, βάζουν μια τεχνολογία και έχουν άλλες απόψεις. Ποιο είναι το όφελος, ποιος είναι ο λόγος, τι προσπαθούμε, τι προσδοκούμε από όλο αυτό. Άρα δεν έχουμε καθορισμένους στόχους. Κακή επικοινωνία. Είπα πριν, η εκπαίδευση δεν είναι επικοινωνία. Πρέπει να, από τη στιγμή που θα γίνει μια σύλληψη μιας ιδέας, ότι κάτι πρέπει να αλλάξω, στο σχεδιασμό, στην υλοποίηση, στο go live και μετά, συνέχεια να υπάρχει επικοινωνία, που αυτό συνήθως δεν γίνεται. Και βέβαια, ένας πολύ σημαντικός ρόλος είναι ότι δεν υπάρχει project management, δεν υπάρχει διαχείριση έργου. Και πάλι η μεθοδολογία του change management έρχεται εδώ να αντιμετωπίσει όλα αυτά τα θέματα. Να εξασφαλίσει την υποστήριξη από τη διοίκηση, να λιάνει την λεγόμενη αντίσταση, να αυξήσει την αποδοτικότητα του project, την επικοινωνία, την οπωσδήποτε πάει παράλληλα με το project management. Και έχοντας πει αυτά, θα ήθελα να δούμε πραγματικά τις γενικές αρχές της διαχείρισης αλλαγών. Και εγώ θα πω ότι θα δούμε λιγάκι την πιο σύγχρονη έκδοση. Γιατί η κλασική έκδοση του change management, το οποίο ενηλικιώθηκε στο δεύτερο μισό του περασμένου αιώνα, είναι λίγο διαφορετική. Η κλασική άποψη θεωρεί την αλλαγή one-time event. Με την έννοια του ότι είμαι σε μια κανονικότητα, συμβαίνει κάτι, εγώ πρέπει να το αντιμετωπίσω, αλλά προσδοκώ και στοχεύω στην κανονικότητα. Που αυτό πια δεν είναι η σημερινή μας πραγματικότητα. Σήμερα συνέχεια αντιμετωπίζουμε τη μια αλλαγή μετά την άλλη. Οπότε έρχεται η έννοια της επανεφεύρεσης, του reinvention. Και πάνω εδώ θα δούμε και τις γενικές αρχές της διαχείρισης αλλαγών. Λοιπόν, μία αρχή είναι η προληπτική ανίκνευση. Αφού εγώ περιμένω ότι θα έρθει μία αλλαγή μετά την άλλη, είμαι συνέχεια alert να δω τις αναδυόμενες τάσεις, να δω τι καινούριο έρχεται και να προετοιμαστώ. Μιλήσαμε για τους στόχους. Οπότε το change management επιδιώκει την ευθυγράμμιση των ενδιαφορομένων. Δηλαδή, διοίκηση, εργαζόμενοι, πελάτες, προμηθευτές, όσοι εμπλέκονται να έχουν μια κοινή αντίληψη του γιατί κάνουμε κάτι και ποιος είναι ο στόχος και ποιο είναι το όφελος και τι επιδιώκουμε. Η επικοινωνία είναι προτεραιότητα στο change management. Δηλαδή είναι στρατηγικής σημασίας και ίσως είναι και προτεραιότητα νούμερο 1. Και στηρίζεται σε ένα stakeholder management. Δηλαδή, αντιλαμβάνομαι ποιες ομάδες το project μου θα επηρεάσει, πόσο, σε ποιο βαθμό και πιθανά με ποιο αποτέλεσμα και θα προσπαθήσω να στοχεύσω την επικοινωνία μου πάνω σε κάθε ομάδα, διαφορετική επικοινωνία σε κάθε ομάδα, από την αρχή, όπως είπαμε, από την σύλληψη μιας ιδέας, στο σχεδιασμό, στην υλοποίηση, στο go live, στο after go live. Από τη στιγμή πάλι που περιμένω τη μία αλλαγή μετά την άλλη, θα φτιάξω κάτι που πρέπει να είναι ευέλικτο και προσαρμόσιμο. Με την έννοια του ότι θα έχω το νου μου και η τεχνολογία που βάζω,
αλλά και η δομή και η διαδικασία που θα κουμπώσει με αυτή την τεχνολογία να μπορεί να κάνει scale up ή scale down. Και τέλος, από τη στιγμή που εγώ περιμένω ότι θα αλλάζω συνεχώς, θα πρέπει να μαθαίνω από κάθε τι που συμβαίνει, που υλοποιώ. Άρα μπαίνουμε στη διαδικασία του continuous improvement. Δηλαδή, θα κοιτώ κάθε φορά, σε κάθε project, τι πήγε καλά, τι δεν πήγε, τι πρέπει να κάνω περισσότερο ή λιγότερο, τι δεν έκανα ή τι πρέπει να σταματήσω. Έχοντας πει αυτά, δεν έχουμε το χρόνο τώρα να μιλήσουμε πιθανά περισσότερο σε βάθος σε όλα αυτά, αλλά σκέφτηκα να σας δώσω μια εικόνα του workshop που πιθανά θα μπορούσαμε και συζητάμε να υλοποιήσουμε και για να μπούμε λιγάκι σε μεγαλύτερο βάθος σε όλα αυτά. Είναι για 2 μέρες, είναι 4 εκπαιδευτικές ώρες την ημέρα, 3 ώρες και 1/4, και να δούμε λιγάκι τι θα μπορούσαμε να συζητήσουμε. Ξεκινάμε με την ανάγκη της αλλαγής. Να διαπιστώσουμε, να συνειδητοποιήσουμε ότι η αλλαγή δεν είναι αναγκαίο κακό. Είναι μια συμπαντική ανάγκη. Να το συνειδητοποιήσουμε αυτό για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε σε όλα τα υπόλοιπα. Να μιλήσουμε για τη διαχείριση της αλλαγής, πώς γινόταν στο κλασικό change management και πώς έρχεται το methodology του reinvention να το τροποποιήσει όλο αυτό. Να μπούμε στα μονοπάτια της νευροεπιστήμης και να συζητήσουμε για τον εγκέφαλο περισσότερο και για το πώς τη θεωρία των απειλών και των ανταμοιβών και πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να βλέπουμε περισσότερο ανταμοιβές και λιγότερο απειλές, και να περάσουμε στο δεύτερο μισό στις βασικές αρχές του project management, πολύ συνοπτικά βέβαια, αλλά να δούμε πώς φτιάχνουμε, διευκρινίζουμε στόχους, πώς φτιάχνουμε ομάδα, πώς πλανάρουμε, γιατί πρέπει να προνοήσουμε, να κάνουμε πλάνα, τι παρακολουθούμε στην υλοποίηση, τι προτεραιοποιούμε στο go live, after go live και πώς καταλήγουμε στο continuous improvement, σε αυτό που λέω ενδυνάμωση και πολλαπλασιασμό. Και τη δεύτερη μέρα ξεκινάμε να ασχοληθούμε με το άτομο. Πώς βοηθάω τον καθένα ξεχωριστά να περάσει μέσα από ένα transition. Και αυτό γιατί οι εταιρείες δεν είναι φαντάσματα, είναι άνθρωποι, είναι μονάδες. Οπότε πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει να κάτσουμε πάνω από τον καθένα. Και να δούμε και ποιος είναι ο ρόλος του manager σε όλο αυτό. Πώς πρέπει να καλλιεργήσουμε σαν ένα manager για να μπορέσει να βοηθήσει την ομάδα και πώς πρέπει να διαχειριστεί την ομάδα έτσι ώστε να είναι έτοιμη στην αλλαγή, να έχει τα καλύτερα αποτελέσματα. Βάζουμε στο τραπέζι το reskilling, το οποίο αναδύεται πάρα πολύ σημαντικό πια από εδώ και πέρα. Μιλάμε για τη διαχείριση stakeholders, οι οποίοι είναι κάπως αρνητικοί ή διστακτικοί απέναντι σε αυτό που πάμε να φέρουμε. Και ολοκληρώνουμε με ένα τελείως διαδραστικό κομμάτι, όπου όλοι μαζί σκεφτόμαστε προνοητικά ποιοι είναι οι παράγοντες, ποιες είναι οι πτυχές των υπηρεσιών που προσφέρουμε, αν αυτές μέχρι τώρα ήταν σωστές, αλλά με αυτό που έρχεται, με αυτό που αναδύεται από το μέλλον, τι θα πρέπει πιθανά να αλλάξει, να κάνουμε ένα πολύ γρήγορο gap ανάλυσης και να δούμε πιθανά τι θα πρέπει να αλλάξουμε κι εμείς, τι πλανοδράση να βάλουμε και πώς να προτεραιοποιήσουμε τις ενέργειές μας. Έχοντας δώσει αυτή την εικόνα και σχεδόν κλείνοντας, είμαστε προς το τέλος, θα ήθελα να επιμείνω στο γιατί είναι σημαντικό, είτε για τη δική μας εταιρεία, είτε για τους πελάτες μας που πάμε να κάνουμε ένα project
τεχνολογίας, είναι σημαντικό να μπορέσουμε να επιτύχουμε τους στόχους μας σε αυτό το project. Γιατί αν αποτύχουμε στην επένδυση της τεχνολογίας, λίγο πολύ ξέρουμε την κατάληξη. Οι εταιρείες θα αντιμετωπίσουν προκλήσεις που αργά ή γρήγορα θα οδηγήσουν στην πτώση τους. Και ολοκληρώνοντας για τώρα εδώ, θα ήθελα πραγματικά και θεωρώ ότι θα είχαμε... Ναι, ήθελα να σας πω το γιατί. Ξεχάστηκα. Γιατί οι εταιρείες, εδώ σας έλεγα ότι θα οδηγηθούν στην πτώση τους εάν δεν μπορέσουν να επενδύσουν αποτελεσματικά στη τεχνολογία. Το γιατί τώρα είναι λίγο, θα πούμε κάποια αυτονόητα ίσως, θα χάσουν το ανταγωνιστικό τους πλεονέκτημα. Δεν θα μπορέσουν να βελτιώσουν τις λειτουργίες τους, να μειώσουν κόστη, να αυξήσουν παραγωγικότητα. Αναγκαστικά, σε σχέση με τον ανταγωνισμό, οι διαδικασίες δεν θα είναι το ίδιο αποτελεσματικές. Αν δεν μπορέσουν οι εταιρείες να ανέβουν στο καράβι όλων αυτών των νέων τεχνολογιών, ανάλυση δεδομένων, τεχνητή νοημοσύνη, αυτοματοποίηση, δεν θα μπορέσουν να εξελίξουν τα προϊόντα τους, την εμπειρία των πελατών τους, να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν τις εξελισσόμενες ανάγκες των πελατών τους. Σίγουρα θα χάσουν στο θέμα επικοινωνία και σχέση με πελάτη, στο θέμα της ασφάλειας και της επεκτασιμότητας. Και έχοντας πει αυτά και ολοκληρώνοντας, θα θεωρήσω ότι έχουμε εκπληρώσει τις προσδοκίες μας. Αν αυτή τη στιγμή σκέφτεστε τη δικιά σας εταιρεία και λέτε από μέσα σας ότι ναι, η διαχείριση της αλλαγής, το ανθρώπινο επίπεδο, του ανθρώπινου παράγοντα, είναι προτεραιότητα στο να πετύχω σε ένα project τεχνολογικού μετασχηματισμού και θα ήθελα να ελπίζω ότι πετύχαμε αυτούς τους 3 στόχους. Έχετε συνειδητοποιήσει ότι δεν είναι scarce commodity η τεχνολογία, αλλά η ικανότητα του μετασχηματισμού, ότι μπορείτε να αντιμετωπίσετε είτε το δισταγμό, είτε τους λόγους για τους οποίους αποτεχάνουν τα προγράμματα μετασχηματισμού και ότι ναι, μπορείτε να υποστηρίξετε και τους δικούς σας ανθρώπους, αλλά και τους πελάτες σας με την μεθοδολογία του Change Management να πάρουν το μέγιστο από την επένδυσή τους στην τεχνολογία. Αυτά από μένα. Ελπίζω να ήμουν όσο πιο αποδοτική στα 30 λεπτά που είχαμε. Ωραία. Πολύ ωραία. Κάποια ερώτηση, κάτι που θα ήθελε να ρωτήσει την Νικολέτα? Ωραία, θα ξεκινήσω εγώ. Επειδή έχω βρεθεί κιόλας σε τέτοιες περιπτώσεις, καλά και με την Nokia που δεν έγινε και με τη Microsoft που κάποια στιγμή υπήρχαν αλλαγές μεγάλες και εκεί όντως πέτυχε, και γενικά είναι ένα πράγμα που το συζητάμε πάρα πολύ. Τι θεωρείς ότι είναι το πιο σημαντικό, δηλαδή μέσα στα αυτά που είπαμε την προηγούμενη μισή ώρα περίπου, ήταν η ανάγκη του να καταλάβουμε την αξία της αλλαγής και το τι θα πάθουμε αν δεν αλλάξουμε. Ήτανε το να αλλάξουμε τον κόσμο μας, είναι η διαδικασία, δεν ξέρω. Τι θεωρείς ότι είναι το πιο σημαντικό, το πιο critical κομμάτι, milestone από όλα αυτά? Εγώ πιστεύω ότι το πιο σημαντικό από όλα, και ίσως μιλάει λιγάκι και ο coach μέσα μου, αλλά νομίζω ότι το πιο σημαντικό από όλα είναι το να βοηθήσουμε τον καθένα να αντιληφθεί το what's there for me μέσα από αυτό. Και πραγματικά μιλάω για μια διαδικασία όπου εκπαιδεύουμε τους managers να κάτσουν πάνω από τον καθένα, να τον καθοδηγήσουν
να πάρει αυτή την αλλαγή στα χέρια του. Γιατί συνήθως προσπαθούμε τα πάντα να τα κάνουμε την ουθεσία και αυτό βλέπω και στα μεγαλύτερα communication project που γίνονται. Τους συζητάμε γιατί είναι καλό να κάνουν χυψιζέ. Το θέμα είναι να καθοδηγήσει τον άνθρωπο να το καταλάβει μόνος του. Δηλαδή, θα έχετε καταλάβει, νομίζω ότι η νουθεσία, και για όσους είναι και μαμάδες και μπαμπάδες, η νουθεσία δεν είναι τόσο αποτελεσματική όσο είναι το να καταλάβει ο καθένας για ποιο λόγο κάνει κάτι. Άρα Και το άλλο, το κομμάτι το μέσα για τους υπαλλήλους μιλάμε, έτσι, το πώς ναι, τελικά μέχρι και ο τελευταίος υπάλληλος θα γίνει, πώς να το πω, advocate αυτής της αλλαγής και όχι να την εμποδίζει ή να την καταλάβει, ας πούμε. πιστεύω σε μια μεθοδολογία που ενεργοποιεί τους ανθρώπους, πιθανά να θέλει περισσότερο χρόνο από ότι να τους μαζέψουμε σε ένα town hall και να τους πούμε, να τους κάνουμε μια ανακοίνωση. Αλλά μπορεί να έχει περισσότερη εκπαίδευση, πιθανά το managers, και περισσότερο χρόνο για να κάτσουν με τον καθένα χωριστά, να αποφασίσει εκείνος, να νιώσει εκείνος ότι είναι στη θέση του οδηγού. Συμβαίνει κάτι γύρω μου, αλλά μπορώ να πάρω εγώ στα χέρια μου το τι θα κάνω, το πώς θα αντιδράσω σε αυτό. Και κάτι άλλο επίσης που έχει αποδειχθεί πάρα πολύ σημαντικό είναι το αρχικό alignment. Δηλαδή όλη η ομάδα, όταν ξεκινάμε και από πάνω κιόλας, να είναι όλοι ευθυγραμμισμένοι στο γιατί πάμε να κάνουμε κάτι, ποια είναι η προτεραιότητά μας. Όταν θα τελειώσει αυτό, θα έχουμε όλη την ίδια αίσθηση την επιτυχία ή ότι είναι αποτυχία. Γιατί τελειώνουν τα projects στους οργανισμούς και ακούς διάφορες φωνές. Για άλλους είναι επιτυχία, για άλλους είναι αποτυχία, ενώ πρέπει να ξεκαθαριστεί πολύ νωρίς τι θα θεωρήσουμε όλοι επιτυχία ή αποτυχία. Νομίζω ότι αυτά τα δύο πράγματα είναι πολύ σημαντικά. Ωραία. Και με βάση αυτό και μία σκέψη που έχω και γενικά από άλλα πράγματα. Στην αρχή ανέφερες ότι μία από τις περιπτώσεις είναι εταιρείες που πάνε να κάνουν το transformation. Μπορεί να μην είναι μόνο το digital transformation, έτσι. Νομίζω ότι επειδή είμαστε εταιρείες τεχνολογίας, το digital transformation το έχουμε πολύ μες στο μυαλό μας και στην εικόνα μας, αλλά υπάρχουν και άλλων ειδών, έτσι, μέχρι και αλλάζω το business, ας πούμε, τελείως. Ανέφερες ότι υπάρχουν περιπτώσεις στο οποίο τελικά προσπάθησε η εταιρεία να αλλάξει και δεν άλλαξε. Και αυτό ισχύει και ανθρώπους και τα λοιπά. Μήπως αυτό σημαίνει ότι τελικά δεν είχε καταλάβει τη σημαντικότητα της αλλαγής, γιατί θεωρώ ότι αν πραγματικά καταλαβαίνεις τι έχεις να χάσεις αν δεν αλλάξεις, οκ, δεν δούλεψε. Θεωρώ ότι το ξαναδοκιμάζει και το ξαναδοκιμάζει μέχρι να δουλέψει, αν όντως το έχεις βάλει στόχο και ήταν τόσο σημαντικό. Άρα κάπου μέσα σε αυτό το flow, και τώρα είναι μεταξύ ερώτησης και σκέψης, έτσι, δηλαδή εγώ είμαι λίγο κάπως έτσι κατασταλαγμένος, ότι υπάρχουν πολλοί που κάνουν την αλλαγή ή λένε ότι κάνουν αλλαγή, κυρίως γιατί απλά για να την κάνουν και όχι γιατί τελικά έχουν όντως πιστεί για την ανάγκη ή για τη χρησιμότητα αυτού του πράγματος. Και εκεί τελικά καταλήγει να μην δουλέψει. Αυτό είναι αλήθεια. Εδώ πραγματικά ακουμπάς αυτό που λένε και τα στατιστικά, ότι ο μεγαλύτερος λόγος που δεν επιτυγχάνουν είναι πλήρης αποτυχία ή είναι μερική αποτυχία, δεν επιτυγχάνουν, θα πούμε καλύτερα, πιο κομψά, δεν επιτυγχάνουν το 100% το στόχο τους σε αυτά τα προγράμματα, είναι η ελλειπής υποστήριξη από το senior management, έτσι, από το sponsorship, από τη διοίκηση. Περιγράψε ακριβώς αυτό, το ότι κάνουμε κάτι για να κάνουμε, αλλά στην πραγματικότητα δεν έχουμε καταλάβει το ότι χρειάζεται. Το κάνουμε για πολλούς και διαφόρους λόγους, αλλά όχι γιατί το θεωρούμε αναγκαίο. Okay. Και αυτός είναι ο κύριος λόγος αποτυχίας των τέτοιων προγραμμάτων. Ωραία, δεν έχω κάτι άλλο. Δεν ξέρω, κάποιος άλλος, κάποια ερώτηση, κάποιο σχόλιο. Νομίζω όλοι έχουμε μια εμπειρία
την έχουμε όλοι σε αυτό το κομμάτι. Εγώ, Άρη, να κάνω ένα σχόλιο, πιστεύοντας ότι παίζει πολύ ρόλο όλα αυτά που είπατε και σίγουρα οι άνθρωποι, ο τρόπος επικοινωνίας, η πρόθεση της εταιρείας, πάρα πολλοί λόγοι. Ίσως ένας τρόπος για να σαν παρατήρηση, να πετύχεις το στόχο σου που είναι η αλλαγή, να δείξεις ή να μετρήσεις την επιρροή, άρα να είναι quantitative, όχι απλώς qualitative ή λίγο πολύ αόριστη, να μετρήσεις πόσο θα επηρεάσει η αλλαγή αυτή στο εκάστοτε τμήμα, υποτμήμα, διεύθυνση και ό,τι είναι αυτή. Άρα να μπορέσει έτσι ο κόσμος που θα δει αυτό σε απλά μαθηματικά, σε απλά νούμερα, να δει αυτή την επιρροή που μπορεί να έχει το change management. Είναι κάτι που συνήθως, ενώ φαίνεται τόσο αυτονόητο, πολλές φορές δεν γίνεται όμως, και το έχουμε δει σε άπειρα projects αλλαγών. Παρ' όλα αυτά, όταν είναι κάτι που προσμετρείται και βλέπουμε ότι αυτό θα επηρεάσει X% στη δουλειά μας, αλλά με συγκεκριμένα νούμερα, θα δημιουργήσει έτσι ένα καλύτερο commitment. Αυτό. Εννοείται ότι χρειάζεται όταν αυτό κουμπώνει πάρα πολύ καλά και περιγράφει αυτό που είπαμε, το αποσαφήνιση στόχων. Και είναι και κομμάτι του project management επίσης. Εδώ υπάρχει ένα overlapping change management, project management. Ότι όταν ξεκινάμε κάτι, βάζουμε κάποια KPIs ότι πάμε να πετύχουμε αυτό. Γι' αυτό το λόγο το κάνουμε. Οι στόχοι μας είναι αυτοί και συνήθως βάζοντας με ποσοτικά στοιχεία, μπορούμε να είμαστε και όλοι σαφείς αν το πετύχαμε ή όχι και να μην υπάρχει αυτή η ασάφεια, άλλοι να λένε επιτυχία, άλλοι να λένε αποτυχία. Η ποσοτικοποίηση είναι εννοείται και αποσαφήνιση, αλλά και σίγουρα βοηθάει στο να πούμε ότι ναι, πετύχαμε. Φτιάξαμε αυτό για το οποίο ξεκινήσαμε και αυτή περιπτώσει. Να έχετε απόλυτο δίκιο. Ευχαριστώ. Ωραία. Αν δεν έχει κάποιος κάτι τελευταίο, έτσι... Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ και πραγματικά ήταν χαρά μου να είμαστε μαζί σήμερα και να ξεκινήσουμε και τη χρονιά μας έτσι. Και εμάς ευχαριστούμε. Προς εσάς και προς τα υπόλοιπα μέλη θα στείλουμε και το βίντεο και την παρουσίαση που θα μας στείλει η Νικολέτα. Ό,τι χρειαστείτε επικοινωνείτε μαζί μας. Και τον επόμενο μήνα θα ενημερώσουμε το επόμενο επεισόδιο τι θα έχει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και καλή συνέχεια σε όλους. Συνέχεια, ευχαριστούμε. Γεια σας.